Με μια σπουδαία ανατροπή επί της Τουρκίας με 3-2 σετ, η Εθνική Κορασίδων αποχαιρέτησε με ψηλά το κεφάλι το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Βόλεϊ. Τα κορίτσια του Κώστα Γκούντα ανέτρεψαν 2 φορές το εις βάρος του σκορ και με φοβερή αντεπίθεση στο tie break πανηγύρισαν την τρίτη τους νίκη στο δεύτερο όμιλο του Ευρωβόλεϊ γυναικών K18 που ολοκληρώθηκε στο κλειστό γυμναστήριο του Λίντο. Η Ελλάδα κατέλαβε την 6η θέση στον όμιλο με 3 νίκες και 4 ήττες, ενώ τα εισιτήρια για τα ημιτελικά πήραν η Πολωνία και η Βουλγαρία, που θα βρεθούν στη Ρουμανία πλέον για να αντιμετωπίσουν στην τετράδα της διοργάνωσης το Βέλγιο και την Ιταλία αντίστοιχα. Υπενθυμίζουμε ότι με το αντιπροσωπευτικό μας συγκρότημα αγωνίστηκαν στο Ηράκλειο 2 αθλήτριες του ΟΦΗ, η Εύη Πρινιωτάκη και η Εμμανουηλία Πιτσούλη, που κέρδισαν σημαντικές εμπειρίες από τη συμμετοχή τους σε ένα τουρνουά υψηλού επίπεδου, στο οποίο έλαβαν μέρος κάποιες από τις κορυφαίες αθλήτριες της Ευρώπης στη συγκεκριμένη κατηγορία. Είναι μια πολύ μεγάλη νίκη, σημαντική για μας. Σε αυτή τη γενιά πήραμε πάρα πολλά πράγματα. Μας έδωσε ένα χρυσό μετάλλιο βαλκανικό, μας έδωσε 2 τρίτες θέσεις στα Βαλκάνια. Και μία ήταν και με την κατηγορία των νεανίδων, μας έδωσε 1/4 ευρωπαϊκή θέση. Τα παιδιά βοηθήσανε τόσο πολύ το βόλεϊ, το γυναικείο βόλεϊ, να μπει ακόμα πιο δυναμικά. Και θεωρώ ότι αν ήμασταν λίγο περισσότερο πιο με αποβολή του άγχους που είχαμε, γιατί ξέρετε πολύ καλά ότι το άγχος το αθλητικό πολλές φορές σου είναι και φρένο στην απόδοσή σου. Θα ήμασταν, θεωρώ, πιο ανταγωνιστικοί και πιθανόν να είχαμε και καλύτερο πλασάρισμα μέσα στο τουρνουά. Τώρα θα παίρναμε τις 2 πρώτες θέσεις, οι ομάδες ήταν πάρα πολύ καλές, πολύ δυνατές, ομάδες οι οποίες προέρχονται από χώρες που έχουν αθλητική παιδεία και από χώρες που έχουν το άθλημα του βόλεϊ πάρα πολύ ψηλά. Το πρόσημο είναι σίγουρα θετικό. Κλείνει ένας κύκλος αυτής της ομάδας. Τα παιδιά του 2007 αποχωρούν από αυτή την ηλικία και ακολουθούν οι καινούργιες γενιές, που θεωρώ ότι με πολύ συγκέντρωση σε αυτό που κάνουμε, με πολύ αγάπη σε αυτό που κάνουμε, με τις όποιες δυσκολίες έχουμε, γιατί δεν είμαστε χώρα η οποία έχει πάρα πολλές δυνατότητες, να έχουμε ένα σημαντικό βάθρο, επίπεδο, που πάνω σε αυτό σιγά σιγά θα κάνουμε μικρά βήματα προς τα εμπρός.